Σήμερα έχω έναν εγκέφαλο Μαρέλι από Fiat Seicento 600 κυβικά. Ο εγκέφαλος αυτός Μαρέλι είναι ο IAU16FM.EC. Τον έχουμε εδώ πέρα στον πάγκο για να διαβάσουμε το γνήσιο του αρχείο και να τον ξεκλειδώσουμε. Ακολουθούμε την συνδεσμολογία, πατάμε διάβασμα και θα μας εμφανίσει εδώ πέρα το χάρτη. Το έχω διαβάσει ήδη νωρίτερα. Πάμε να δούμε το που το κάνει άλλη μια φορά ένα διάβασμα. Για να το ξανανοίξω το πρόγραμμα μια. Άνοιξα πάλι το πρόγραμμα γιατί είχε κολλήσει και θα δείξουμε τώρα πώς το κάνει ένα διάβασμα. Πολύ γρήγορα διάβασμα το κάνει. Και πάμε να το επεξεργαστούμε για να κάνουμε καταρρύση στο immobilizer. Ωραία. Είμαστε έτοιμοι τώρα να γράψουμε το αρχείο imov μας όσο είναι επεξεργασμένο με καταργημένο το immobilizer. Ωραία. Αυτό. Άνοιγμα. Και εγγραφή. Πατάμε εγγραφή. Ok. Πολύ ωραία. Έγινε η εγγραφή άψογα. Οπότε είναι έτοιμο, το κουμπώνουμε στο Fiat Seicento τον εγκέφαλο και παίρνει μπρος.